Κόβεται για τον Εύνικο. Βιτζιλέο, πολύ ωραία με τη δύναμή του. Στα τελικά δεν μπόρεσε όμως η μπάλα να καταλήγει, συνέχεια θα κλέψει χρόνο και χώρο. Ο Εύνικος τρίποντο του Βιτζιλέου, μεγάλο τρίποντο. Τσέρτς ψάχνει το διάδρομο για να απειλήσει σε ένα Μπάλος η Jones, εκτός ισορροπίας. Και όπως τώρα σε επιθετικό check-out. Γυρίζει ωραία η μπάλα, Βιτζιλέου. Σήμερα για πρώτη φορά με 3 ξένες αθλήτριες. Δεν έχει νικήσει ακόμα στο πρωτάθλημα και η Βιτζιλέου. Κάνει το σουτ και στο φου. Το τρίτο δεκάλεπτο, στην 8η αγωνιστική, στο πρώτο παιχνίδι της Α1 και πολύ ωραία assist, no look, pass από την 55-52 ξεκίνημα τετάρτου δεκαλέπτου. Βιτζιλέου, Σμιθ, πολύ ωραία συνεργασία, καθαρά δεν πατούσε γραμμή και μπροστά ο Εύνικος. Ξανά κλέψιμο, Σταυριανής, assist. Μπέκμαν, Βιτζιλέου, θα ποστάρει Βιτζιλέου του Ροντρίγκες, ποστάρει, πάει προς το καλάθι και πολύ ωραία κίνηση. Βιτζιλέου, πολύ ωραία κίνηση και δεύτερος συνδυασμός για τον Εύνικο. Σταυριανή, Βιτζιλέου, Eurostep, αριστερό layup και μέσα, πολύ ωραία. Τίποτα δεν έχει τελειώσει, Βιτζιλέου προσπαθεί να ποστάρει. Η Μπάτρις μπροστά με θάρρος, υψωμένα τα χέρια η Τόμπι. Βιτζιλέου παίρνει το επιθετικό. Είχα και εγώ τη χαρά να συνεργαστώ. Έχασα πολύ λίγο στην ομάδα στο στέλιο του Eurocup. Ολυμπιακού στο κέντρο της ρακέτας και βρήκε πολύ ωραία πάσα η δημιουργός, αλλά Τρίποντο. φυσικά 4 αθλητές. Πολύ καλή εμπειρία και πολύ ωραίο καλάθι. Το κλέβει Βιτζιλέου. Μπάτρις. Παραλίγου γκολ φάουλ. Πιέσουν και να πάρουν κάποιες προσπάθειες. Ωραία προσπάθεια αυτή η οποία κόβεται. Please line out για να δούμε τα σκριν. Γκάβιν κόβεται από τη Βιτζιλέου. Βιτζιλέου δεξιά. Drive. Ταμπλό και μέσα αλλαγή. Οι λιγότερες παίκτες που είναι τα στατιστικά μέχρι τώρα ήταν η Μπέκμαν για τον Εύνικο. Αλλά προσπαθεί να περάσει μέσα στην Beckman. Η Βιτζιλέου θα επιτεθεί τώρα από την baseline. Εξαιρετική Από προσπάθεια. το layup. Παίρνει το shoot, είχε άλλη μια πάσα η Μάρτιν. Βιτζιλέου το επιθετικό. Μέσα. Οι παίκτες των Ιωαννίνων, οι αθλήτρες και οι 5 κλειστά μέσα. Μέσα όμως, οι σκαβλιάρες, 4 πόντους. Προσπίση, drive από το κέντρο, πολύ ωραία πάσα. Ένα άστοχο τελείωμα για τις παίκτες της Ελευθερίας αυτή τη φορά από την Μπάγκαλος και τον ευνηδιασμό. Την άμυνα. Είναι πάνω στην Beckman. Ελεύθερο, εύστοχο. Πελά του Williams. Ειδικά στην οργάνωση. Το βλέπετε Kevin. Μπαίνει μέσα σε τρί. Για να δούμε ποια θα εκδηλώσει επίθεση. Τριπλή απειλή Βιτζιλέου. Μέσα. Αυτή η συμπαίκτηδα της ήταν καλή επιλογή. Δεν θα λέγαμε ότι είναι άσχημη επιλογή. Βιτζιλέου. Ανάποδο layup. Πολύ ωραίο. Ψάχνει. Καλή άμυνας. Πολύ ωραία. Ψάχνει, βρίσκει, αλλά Βιτζιλέου πολύ